Good morning. Με έκανε το κορίτσι μου καφέ, το μαράκι. Τι κάνετε, πώς είστε. Για να δούμε λίγο τα βελονάκια μας μέχρι να μπείτε. Θέλουμε τεσσάρι. Εδώ, εντάξει, είμαστε κομπλέ. Και ένα ψαλιδάκι, ίσως χρειαστώ. Για να βάλουμε λίγο το τηλέφωνο. Καλημέρα, Ελληνίτσα μου. Πώς είσαι σήμερα, μετά το χειρουργείο? Λοιπόν, σήμερα, αφού η Αλεξάνδρα μας έχει ενώσει τη ζακέτα, τώρα να δω και ποια είναι η καλή και ποια είναι η ανάποδη. Okay. Εδώ είναι, μια χαρά. Θα τη φορέσω λίγο. Αν και η κοπέλα που θα τη φορέσει, η κυρία μάλλον, είναι πιο αδυνατή από μένα. Λοιπόν, δεν θέλει πάρα πολύ μακριά, δεν θέλει έτσι όπως την έκανα εγώ. Τώρα, εδώ πέρα θέλω να σας δείξω με αυτό το σχέδιο πώς θα κάνω δύο σειρές το σχέδιο αύξηση και μετά λάστιχο. Εάν δεν θέλετε, μπορείτε να κάνετε απευθείας το λάστιχο, εντάξει. Ό,τι κάνετε όμως όταν έχει λάστιχο, πάντα πρέπει να προηγηθεί μία σειρά ποδράκια. Θα προσπαθήσω μέσα σε μία ώρα ό,τι μπορέσω να σας δείξω. Περαστικά, Ελληνίτσα μου. Υπομονή. Όταν κάνεις ένα χειρουργείο, σίγουρα οι πρώτες μέρες είναι δύσκολες. Λοιπόν, τι κάνουμε για να ξέρουμε σε ποια σημεία είναι εκεί που θα κόψουμε. Είπαμε την άλλη φορά 8 κουτάκια. Εδώ τώρα εγώ βλέπω 1, 2, 3, 4, καλά βλέπω, 5, 6, 7, 8. Το 8 μου έρχεται εδώ πέρα. Άρα θα βάλω εδώ πέρα ένα σημαδάκι. Το βάλω στο 8 εδώ καλύτερα, κοντά. Και ακριβώς το ίδιο θα κάνω από εδώ. Εντάξει. Στο αντίστοιχο σημείο. Τώρα εγώ θα το κάνω στο περίπου και μετά θα το διπλώσω κάτω. 2, 3, 4, 5, 7, 8. Εδώ πρέπει να είναι το 8. Και θα το διπλώσω κιόλας. Για να είμαι και σίγουρη, να μην κάνω λάθος. Λοιπόν, αυτό το κάνετε για εσάς. Για να είστε σίγουρες σε ποιο σημείο θα κόβουμε. Ωραία. Σήμερα λοιπόν με αυτό το σχέδιο που έχουμε, με το εξάγωνο με τα κουτάκια, γιατί έχουμε κάνει και την άλλη με το star, η οποία είναι με άλλο σχέδιο, πιο εύκολο σχέδιο θεωρώ εκείνο, ό,τι και αυτό είναι δύσκολο, θα κάνω δύο σειρές, τις οποίες δύο σειρές θα ξεκινήσω και θα κάνω το σχέδιο αυτό αύξηση, έτσι ώστε να αυξηθεί εδώ πέρα, να κλείνει. Θα ξαναλέω όμως ότι η κυρία είναι 100 στήθος, εγώ είμαι 120, άρα αυτήνής θα είναι πιο καλό, δηλαδή θα έρθει περίπου εδώ η ζακέτα, αλλά θα της είναι εντάξει. Και ταυτόχρονα θα κάνω και εδώ μείωση. Εντάξει, θυμάστε ότι και στην ζακέτα την άλλη. Στην πρώτη σειρά δεν κάνουμε μείωση, κάνουμε στη δεύτερη και στην τρίτη. Θα το δείξουμε. Οι μειώσεις γίνονται σε αυτά εδώ τα σημεία. Εδώ που ενώνεται το μοτίφ εδώ πάνω, σε αυτά εδώ πέρα τα σημεία, εδώ κάνουμε μειώσεις. Θα τη φοράω τώρα για να τη δείτε. Από πίσω είναι τα μοτίφια αυτά που βάλαμε το λουλούδι. Να το. Τα υλικά για αυτή τη ζακέτα νομίζω είναι... Θοδώρα μου, στα 28 ευρώ είναι τελικά. Ναι, 28 ευρώ είναι τελικά για αυτή τη ζακέτα. Έχουμε νήμα χαγιάλ ακόμα ένα, εκτός από αυτό για το λάστιχο που θέλουμε. Και επίσης κάνουμε και συνήθως και εδώ κάτω. Τώρα εδώ πρέπει να μακρύνει και το μανίκι εδώ κάτω λίγο, εντάξει. Και θα κάνουμε μετά δύο σειρές άριχτα. Δεν κάνω λάστιχο στο μανίκι, επειδή το αφήνω φαρδί, δεν κάνω λάστιχο, εντάξει. Είναι πάρα πολύ ωραία και ασπρόμαυρη, ειδικά για αυτές που φοράτε τέτοια χρώματα, μαύρο, άσπρο κτλ. Είναι πάρα πολύ ωραία. Γεια σου, Αθανασία μου. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καμιά φορά σας κάνω και τέτοια έκτακτα live, γιατί θέλω να συμπληρώσουμε κάποια πραγματάκια που δεν θέλουν πολύ χρόνο.
γιατί δεν θέλω να τα αφήνω, γιατί σήμερα η Ρεγκίνα θα την πάρει να την τελειώσει, να κάνει τα λάστιχα και όλα αυτά και πρέπει να την έχω έτοιμη. Επομένως λέω, βρήκα μία ώρα κενό, γι' αυτό. Τώρα, εάν κάποια θέλει να το στενέψει το μανίκι της κατεβαίνοντας, αυτό που θα μπορούσατε να κάνετε είναι, εδώ που κάνουμε τρία ποδράκια, μία αλυσίδα, τρία ποδράκια, θα μπορούσατε να κάνετε δύο ποδράκια, μία αλυσίδα κτλ. Αλλά δεν θα κάνετε απευθείας, δηλαδή θα κάνετε δύο ποδράκια, μία αλυσίδα, τρία ποδράκια, μία αλυσίδα, δύο ποδράκια, μία αλυσίδα, τρία ποδράκια. Θα το κάνετε σε ένα και σε άλλο δεν θα κάνετε. Στην επόμενη σειρά θα τα κάνετε όλα δύο ποδράκια, γιατί αν το κάνετε απότομα θα μαζέψει. Καλό τριήμερο και σε εσάς. Λοιπόν, περιμένω λίγο να μπείτε μερικές, μέχρι να γυρίσω την κάμερα. Αν θέλετε να ξαναδούμε τα χρωματάκια, τι χρώματα είπα και υπάρχει πολύχρωμα σε αυτό το νήμα, και να κάνετε εσείς το συνδυασμό σας, τα κορίτσια μπορούν μετά να μου φέρουν τα χρώματα. Κάντε άμα θέλετε μερικές κοινοποιήσεις, για να δώσουν ειδοποίησεις και σε άλλες, γιατί η ώρα μου είναι λίγο περίεργη που μπήκα σήμερα. Να κατεβάσουμε κάτω και να περιμένουμε λιγάκι να δώσει ειδοποίηση και σε άλλες φίλες μας, το Facebook. Λοιπόν, εδώ τώρα δεν κοιτάμε καλή ανάποδη ιδιαίτερα, να σας πω την αλήθεια. Γιατί, επειδή πάμε και γυρνάμε, δεν υπάρχει καλή ανάποδη τώρα σε αυτό, σε αυτό που θα κάνουμε. Καλή ανάποδη υπάρχει όταν κάνουμε το εξάγωνό μας συνήθως. Όταν κάνουμε γύρω-γύρω από εδώ πέρα στα μανίκια υπάρχει καλή, γιατί πάμε γύρω-γύρω. Γενικά όταν πάμε και γυρίζουμε δεν μας ενδιαφέρει καλή ανάποδη, εντάξει. Γεια σου Παντελίτσα μου και σε όλα τα κορίτσια μας που είναι στην Κύπρο. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω με αυτό το κουβάρι. Βλέπετε, αυτά είναι που έχουν περισσέψει. Και θα ξεκινήσω με αυτό το κουβάρι το οποίο έχει περισσεύει. Να βγάλω λίγο εδώ τα σημαδάκια μας, αυτά που δεν τα χρειαζόμαστε τα κάτω, για να κρατήσουμε μόνο αυτά πάνω. Ένα λεπτό να διπλώσω λίγο τη ζακέτα για να δω αυτό που σας είπα. Θα βάλω αντικριστά τα δύο κομμάτια για να δω ότι είμαι σωστή σε αυτό που είπαμε πριν. Το που έβαλα τα σημάδια μου, να κάνω κάποιο λάθος. Εντάξει, είμαι ακριβώς. Okay. Αν δεν έχω κάποιον άλλο να μου πει σίγουρα, φοβάμαι λίγο. Καλημέρα, καλημέρα. Από πού μας βλέπετε? Λοιπόν, θα δώσω 3 λεπτά ακόμα, να πάει 11 και 10 και ξεκινάμε. Λοιπόν, θα δείξουμε σήμερα πώς φαρδένουμε ξανά εδώ τη ζακέτα μας με αυτό το σχέδιο. Έτσι, τη ζακέτα, το εξάγωνο, το πρώτο εξάγωνο που κάναμε με το favorite batik το νήμα. Πώς ξεκινάμε το λάστιχό μας, θα προσπαθήσω μέσα σε μία ωρίτσα, γιατί 12 και κάτι πρέπει να φύγω, να σας δείξω τουλάχιστον τις δύο σειρές που θα κάνω αύξηση με το χρώμα που έχει η ζακέτα και τουλάχιστον να ξεκινήσουμε μία σειρά με το χρώμα που θα γίνει το λάστιχό μας, εντάξει. Το πόσο λάστιχο θα κάνετε εξαρτάται από εσάς. Μπορείτε να δοκιμάσετε και επίσης και πόση αύξηση θα κάνετε με το ίδιο το χρώμα. Μπορείτε να θέλετε περισσότερο. Σήμερα, εγώ που έχω στήθος περισσότερο, χρειάζομαι περισσότερο, έτσι. Οπωσδήποτε σημαντικό, αυτό που έβαλα εδώ πέρα τα σημαδάκια, όσοι δεν είδατε το βίντεο, ξαναδέστε το live μετά που θα το κοινοποιήσω. Τα σημαδάκια εδώ, γιατί από εδώ και πέρα δεν θα πλέκουμε ποδαράκια. Θα πλέκουμε άριχτα, έτσι ώστε να μην έρθει αυτό να μας πνίξει, να είναι ομοιόμορφο όπως είναι η μπέζι ζακέτα. Θα την ξαναφορέσω μετά με το star για να τη δείτε. Λοιπόν, έτοιμες να ξεκινήσουμε? Γεια σου φούλα μου! Σ' αγαπώ, όλες σας αγαπώ. Τη φούλα μου και κάποιες άλλες έχω λίγο περισσότερη δυναμία, γιατί το κορίτσι μου περνάει λίγο δύσκολο αυτό το διάστημα. Είμαστε έτοιμες? Μου την έχω φέρει αυτή η κούπα από το Πευκοχώρι, μια πελάτησα, και είχα υδουράκια πάνω και διάφορα. Είμαστε έτοιμες. Τρελαθήκατε χτες με την τσάντα, Έγινε ένας χαμός με την τσαντούλα αυτή, ναι. Ένας χαμός. 32 και μισό τα υλικά της μαζί με την έτοιμη τη φόδρα. Όλα μαζί. Πάρτε τηλέφωνο τα κορίτσια, στείλτε μήνυμα στο Messenger να σας πούμε τι έμεινε, γιατί θα εξαφανίσατε. Ή να μην ξεκινήσετε εσείς. Και σας ετοιμάζω τσαντούλες για το καλοκαίρι. Θα πάθετε πλάκα. Αφήστε το. Το τι ετοιμάζουμε. Το κιμονό μου θέλω να δω άμα θα πετύχει και θα σας αρέσει. Πιστεύω θα γίνει ωραίο. Γιατί ρίχνω πολύ δουλειά στο κιμονό, η αλήθεια είναι. Μόνο χθες δεν έπλεξα, που είμαι πολύ κουρασμένη. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Εύκολο. Είδατε ότι είναι εύκολο το σχέδιο της τσάντας.
Εγώ γι' αυτό προτιμώ να σας τα κάνω σε live, γιατί αν τα κάνω σε βίντεο, εντάξει δεν έχω και το χρόνο βέβαια, στο live έχετε δυνατότητα να κάνετε ερωτήσεις, να πεις ξαναδείξτο, ξαναφτιάξτο κτλ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα πάρουμε κλωστούλα, θα γυρίσω κάμερα, θα προσπαθήσω να τα εξηγώ όσο γίνεται απλά. Αν κάτι πάλι δεν καταλαβαίνετε, θέλετε να ρωτήσετε, δεν θα ντρέπεστε. Γιατί προχθές με λέει μια κυρία, εγώ δεν ρωτάω, λέει, για να μην φαίνομαι ότι είμαι χαζίλη και οι άλλοι τα ξέρουν. Λέω, τι, δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Ρωτάτε. Λοιπόν, αφήνουμε λίγη κλωστούλα. Ξεκινάμε εδώ. Και πήρω τεσάρι. Αναλόγως με τι έχετε πλέξει το τέτοιο σας, έτσι. Λοιπόν, θα μπούμε εδώ κάτω στην ακρούλα μας. Έτσι εδώ, θα κάνουμε 1, 2, 3 αλυσιδούλες και απευθείας εδώ στο πρώτο θα κάνουμε 2 ποδαράκια. Στην ουσία θα πλέξουμε το ίδιο σχέδιό μας, έτσι, 3 ποδαράκια, 1 αλυσίδα, 3 ποδαράκια. Μία αλυσίδα, θα αφήσουμε όλο αυτό εδώ σαν κενό και θα πάμε εδώ να κάνουμε 3 ποδαράκια. Δεν χρειάζεται να πλέκετε σφιχτά, εντάξει. Μία αλυσίδα στον αέρα, θα αφήσετε όλο αυτό εδώ. Θα πάτε εδώ να κάνετε 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Μία αλυσίδα στον αέρα. Αφήνουμε όλο αυτό. Πάμε εδώ 3 ποδαράκια. 1, 2, 3. Μία αλυσίδα στον αέρα. Αφήνουμε όλο αυτό. Πάμε εδώ 3 ποδαράκια. 1, 2, 3, μισό λεπτά γιατί δεν έχω βγάλει την πλωστή μου καλά, μία αλυσίδα, τρία ποδαράκια, 1, 2, 3, μία αλυσίδα, 1, 2, 3, μία αλυσίδα. Τώρα, εδώ δέστε, επειδή εδώ είναι το σημείο που είχαμε φτάσει στο μοτίφ μας και μετά προσθέσαμε προς τα κάτω, όταν βλέπετε ότι εδώ πέρα, παραδείγματος χάρη, εδώ, έχει, από εδώ για να πάμε εδώ, έχει μεγάλη απόσταση. Τι μπορούμε να κάνουμε? Σίγουρα δεν θα βάλουμε εδώ 3 και μετά να μας αλλάξει και λίγο εδώ το μοτίφ. Αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να βάλετε το ένα ποδαράκι σας εδώ πέρα, έτσι, και τα άλλα 2 να τα βάλετε μέσα στο κενό. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα σας τραβάει το πλεχτό, εντάξει. Μία αλυσίδα, πάμε εδώ 3 ποδαράκια. Γιατί αν πάτε να βάλετε εδώ π.χ. 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα και πάλι 3 ποδαράκια εδώ, θα γίνει σγουρό, έτσι. Δεν θέλουμε να γίνει σγουρό, θέλουμε να είναι σταθερό. Okay. Λοιπόν, μία αλυσίδα, τι κάνουμε, εδώ έχουμε άλλα 2 ποδαράκια. Μία αλυσίδα, 1, 2. Μαρία, άμα θες φέρε μας λίγο στο favorite από τα πολύχρωμα, όχι όλα τα σετάκια μας, μόνο τα πολύχρωμα φέρε μας, να τα δείξουμε μετά τι χρώματα υπάρχουν στο favorite. Στο τέλος. Συνεχίζω. Βάλτε εκεί μπροστά και αν μπορείς εκείνο το νήμα, το extra large, πάρ' το λίγο από εδώ. Ναι. Θα σου δώσω και την τσάντα σου και θα δώσεις την Αλεξάνδρα, γιατί πρέπει να σου ράψεις ξανά λίγο κάποια πράγματα που της πω να είναι πιο σταθερά. Βάλτε εκεί στις Αλεξάνδρα στην καρέκλα, έξω. Κατά πώς είναι Αλεξάνδρα εγώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια. Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, δείχνουμε, ξαναλέω για όσες μπήκατε τώρα, το πώς κάνουμε αύξηση μπροστά με αυτό το σχέδιο του μοτίφ μας, στη ζακέτα, την ασπρόμαυρη. Όχι, αν κάνεις και άλλη λυσίδα, θα έχεις πρόβλημα μετά γιατί θα είναι πολύ φαρδί. Δεν θέλουμε να φαρδένει γιατί εδώ μπροστά είναι πολύ επικίνδυνο αν κάνει κύματα κάπου μετά στο, πώς το λένε, στο λάστιχό σου να έχεις πρόβλημα και να κάνει κύματα. Πολύ προσοχή σε αυτό, κορίτσια μου. 2, 3,
θέλουμε να είναι όσο γίνεται σταθερό αυτό το σημείο εδώ μπροστά. Γιατί μετά θα πρέπει να ξυλώνεις όλες τις σειρές σου. Λοιπόν, μία αλυσίδα, εντάξει, θα κάνω τελευταία φορά εδώ μέσα. Ένα. Όπα. Ήρθα στο σημαδάκι μου. Δύο. Τρία. Τώρα, κάνεις ένα μισό ποδαράκι εδώ που είναι το σημαδάκι σου. Κουνάει το ρίγκ μου. Και συνεχίζεις τώρα με ένα άριχτο σε κάθε θηλιά. Μέχρι να φτάσεις στο επόμενο σημαδάκι σου. Στο επόμενο σημαδάκι σου, εδώ να σας πω ότι κάπου σε βίντεο μπορείτε να το δείτε να κάνει βουβά. Μπορείτε να κάνετε και βουβό, αλλά επειδή εγώ το είδα ότι το θεωρώ δύσκολο το βουβό, να μπαίνεις, να το βγάζεις, και ειδικά στη δεύτερη, τρίτη, τέταρτη σειρά άμα κάνεις βουβό, θα δείτε πόσο δύσκολο είναι. Το κάνουμε άριχτα. Δεν είναι τρομερή η διαφορά. Εντάξει. Εκεί που το κάνατε άλλες φορές ή δεν κάνετε καθόλου, πιο εύκολο είναι το άριχτο για εγωμένα, θεωρώ. Γιατί να ζοριζόμαστε. Ένα άριχτο στο καθένα. Λίγο εδώ πάνω στην γωνία θα σας πω κάτι που θέλω να προσέξετε στις ενώσεις. Δώστε μου ένα λεπτάκι λίγο, γιατί είναι η ζακέτα. Προσπαθώ τώρα να την έχω. Οπ, μπράβο Νίτα. Χτύπησα το ρινγκ. Συγγνώμη. Σας έχω ζαλίσει λίγο. Για να δούμε λίγο έτσι εδώ. Όπου έχετε μία αλυσίδα μπορείτε μέσα στο κενό, δεν είναι ανάγκη μέσα στην αλυσίδα. Στο ασπρόμαυρο δεν έχουμε. Τελείωσε Μαρία. Το ασπρόμαυρο τελείωσε. Πόσα έχεις. Τέσσερα κομμάτια. Δεν βγαίνει ζακέτα. Λοιπόν, προσοχή λίγο εδώ. Εδώ είναι που ενώσαν πάνω στον ώμο τα κορίτσια. Το μοτίφι του εξάγωνου που ενώνεται πάνω στον ώμο. Θα μπω εδώ στο κενό, θα κάνω άριχτο. Θα πάω στην άλλη γωνία μου εδώ. Θα κάνω άριχτο και θα σφίξω. Εδώ τώρα, ας πούμε, μπορεί να μην ράφτηκε πολύ καλά, μπορεί να χαλάρωσε από το που το έβαλα εγώ, δεν έχει σημασία. Εσύ θα κάνετε αυτή την κίνηση και έτσι θα σταθεροποιηθεί, εντάξει. Και συνεχίζουμε από εδώ, είμαστε τώρα στα μοτίφ μας. Δεν θα κάνετε σε αυτή τη σειρά μάζεμα, στην επόμενη σειρά, σε αυτό εδώ το σημείο, θα βάλουμε τώρα ένα σημαδάκι, δώσε το μόνο λεπτόκι λίγο. Μεταξύ, έχω χάσει κορίτσια την κασετίνα μου. Με τα σημαδάκια, τι έχει γίνει δεν ξέρω, τέλος πάντων. Αφήστε με, μιλάω μόνη μου, δεν είναι σημασία. Βρίσκω σημαδάκι. Λοιπόν, εδώ που είναι η ένωση, σε αυτό το σημείο, βάζω σημαδάκι εδώ. Κάτσε πουλάκι μου. Λοιπόν, όχι δεν είναι, έχω εκεί πέρα μακριά. Α, να τι καλέ, εκεί είναι η κασετίνα μου, αυτή είναι κλειστή. Ναι, δώσε λίγο. Δεν στην πήρα μου. Όχι, όχι. Σε στιγμή τα έχω ρίξει όλα εδώ μέσα νομίζω κάποια. Τα άλλα μου τα πήραν. Δεν κάνω μερικά τέτοια. Δώσε μου δώρο μερικά τέτοια. Λοιπόν, ο δώρο σας δίνει δώρο τέτοια. Πλάκα κάνει. Ένα ευρώ έχουν, αλλά θα μου τα δώσει τώρα. Δώρο. Κάνω δώρο. Κάνει δώρο, θα δώρο. Ένα άριχτο στο καθένα. Έχετε και εσείς τέτοιες υπαλλήλους που σας κάνουν δώρα μέσα από το μαγαζί σας. Όχι, πέστε δηλαδή. Όχι, δεν θα πω. Να, με έχει κάνει δώρο και αυτό. Αυτή το αγόρασε. Θα σου κοστίσει τίποτα. Αυτή το αγόρασε αυτό τώρα. Δεν θα μου στοιχήσει κάτι. Να σου δώσω και ένα χρώμα. Α, ορίστε. Είδατε. Για να μάθετε εσείς. Oops, I did it again.
Λοιπόν, εδώ είμαστε στο μοτίφ ακόμα. Τώρα εδώ είναι η ένωση. Θα κάνω ένα εδώ, θα κάνω και ένα εδώ. Βλέπετε στις δύο γωνίτσες μου να τα ενώσω. Θα βάλω και ένα σημαδάκι εδώ για να ξέρω ότι μετά θα κάνω σε αυτό το σημείο τη μείωσή μου. Έτσι. Και γιατί κάνουμε μείωση σε αυτό το σημείο? Γιατί είπαμε ότι αν δεν κάνουμε σε αυτά τα σημεία μείωση, θα πετάει προς τα πάνω σαν ένα γιακάς. Έτσι. Τουλάχιστον δύο σειρές μείωση θα κάνετε. Θα το βλέπετε κιόλας. Πιάστηκε πάλι. Λοιπόν, συνεχίζουμε μέχρι το σημαδάκι μας. Και εκεί που είναι το σημαδάκι μας, θα ξεκινήσουμε με ένα μισό ποδαράκι και μετά με τα τρία ποδαράκια, έτσι. Είναι, ξέρετε, ο πιο ωραίος τρόπος αν κάνετε αυτές τις διαδικασίες για αυτή τη ζακέτα. Θα κάνω τα άριχτα σε όσες σειρές και αν είναι η αύξηση και στην πρώτη σειρά. Ναι, τα άριχτα τα κάνεις παντού, γιατί πίσω πρέπει να πλέκεις. Δεν θα πλέκεις ποδαράκια εδώ πάνω, είπαμε, θα πλέκεις άριχτα. Όσες σειρές κάνεις αύξηση μπροστά και λάστιχο, εδώ πίσω σε αυτά τα σημεία, και γι' αυτό θα αφήσεις αυτά τα σημαδάκια σου, θα κάνεις τέτοιο. Θα κάνεις άριχτα. Απλώς, αν δείτε και στο βίντεο που έχω κάνει με την ζακέτα με το Star, θα δείτε εκεί ότι έχω live, Άννα. Γειάζεσαι? Τι ώρα θα ξαναείς εδώ? Τι έχεις, πες μου. Τίποτα, μόνο αυτό ήθελα να σε δείξω, αλλά δεν θέλει να κάνουμε δίπλα τίποτα. Εντάξει, άστο τότε. Για να δω. Γιατί και εμένα μου άρεσε, έτσι. Εντάξει, άστο έτσι. Πες τι ωραία που είναι, έτσι. Εντάξει, πουλάκι μου, ό,τι σ' αρέσει. Τι? Θα το πλένεις στο χέρι? Όχι, δεν θα το πλύνω. Θα το στείλεις? Εντάξει, οκ. Έγινε. Ωραίο βγήκε, πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο όμως. Τέλειο. Για καθίστε να σας το δείξω λίγο. Άννα, έτσι όπως είσαι να γυρίσω την κάμερα. Ναι. Περιμένετε λίγο. Σας γυρίσω λίγο την κάμερα, δείτε την Άννα. Όπα, sorry, μισό. Πάνε λίγο δεξιά, Άννα. Δεξιά από εκεί. Α, δεξιά. Εκεί, ναι, ωραία. Λίγο ακόμα δεξιά, προς εκεί. Ωραία. Έλα πιο κοντά, να δουν τα κορίτσια. Δέστε, είναι η σάρπα που είχαμε κάνει εμείς με το Star το νήμα ή με το αλιζέ. Με το αλιζέ είχαμε κάνει ευθύνα και την έκανε η Άννα με το αλιζέ το ντίβα. Αντί με το αλιζέ με το που είναι για τις σάρπες. Πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, μου. Πάρα πολύ ωραίο βγήκε. Μπράβο σου. Χρυσοχέρα. Είδες ότι... Τι θα μάθω από τη δασκάλα μου. Με όποιο δάσκαλο καθίσει τέτοια πράγματα θα μάθεις, λέει. Είναι πιο ωραίο έτσι. Ναι, εντάξει, ναι. Εγώ νόμιζα δεν θα είναι στρωτό. Μια χαρά είναι. Γι' αυτό σε είπα να το δω από κοντά. Δεν πειράζει. Κάνω το λιμένο. Το έμαθες το σχέδιο τώρα, ναι. Και στην αρχή. Και τις που έκανα. Τώρα τους θέλω στην αρχή. Εντάξει, έγινε. Οκ. Okay. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, μισό ποδαράκι στο σημαδάκι μας. Τρία ποδαράκια εδώ. Η Άννα κάνουμε μάθημα από το πρώτο μαγαζί μου. Και είναι από τις μαθήτριές μου, η αλήθεια, που με ακούει πάρα πολύ. Τρία ποδαράκια. Μία αλυσίδα. Θοδωρά, έλα λίγο να σου πω. Σήμερα δεν έχει προσφορά. 30 λεπτά. Θα ξέρεις. Τι κοιτάει. Ναι, να ξέρεις. Ποιο να. Άμα κάνουμε εκεί. Θα το δω. Απλώς το λέω γιατί είπε η Άννα. Ναι. Το έχουμε κάνει το σχέδιο της σάρπας. Όποια θέλει, ας μου γράψει μήνυμα
για την εσάρπα της Άννας και να σας το στείλουμε το βίντεο. Το έχουμε και σε εκτύπωση και σε βίντεο υπάρχει. Υπάρχει και η μπολτούρα. Τώρα δεν θυμάμαι πόσο ακριβώς είναι μέσα το βίντεο. Θα το βρω και θα σας πω. Είναι πολύ ωραίο σχέδιο. Εντυπωσιακό. Με το αλιζέτο σάλ σιμλί το είχαμε κάνει. Αλλά βλέπετε και με τον τίβα της αλιζέτσι για καλοκαιρινό γίνεται πολύ ωραία. Φάρδος είναι γύρω στα 45 εκατοστά την έκανε η Άννα και μάκρος είναι 1,80. Γιατί ερχόταν εδώ και κάναμε μαζί μάθημα. Εδώ τώρα θα πάμε, θα αφήσουμε όλο αυτό και πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Κοραίτσι, άμα είναι μετά θα σας κοινοποιήσω λίγο στο Facebook τη φωτογραφία από αυτή την εσάρπα που τη φοράω και θα σας βάλω πάνω στο σχόλιο το βίντεο. Εντάξει. Πότε μου ζητήσατε κάτι και δεν σας βοήθησα, βρε. Για πες, θέλω να μου πείτε. Λοιπόν, εδώ θα πάμε να κάνουμε δύο ποδαράκια μέσα στο κενό και ένα ποδαράκι θα το κάνουμε εδώ πέρα. Εντάξει. Τώρα, πώς θα συνεχίσουμε δεύτερη σειρά. 1, 2, 3, 4, έτσι. Γιατί είπε θα μπούμε εδώ μέσα στο κενό, θα κάνουμε εδώ δύο ποδαράκια, θα πάμε απευθείας εδώ. Δεν μπορούμε. Και γυρίζουμε. Εδώ. Τρία ποδαράκια. Μία αλυσίδα. Και γυρίζουμε. Μία αλυσίδα. Αν και ακριλικό είναι πολύ ωραίο, πολύ απαλό νήμα. Μία αλυσίδα. Να μια αλυσίδα, ναι. Γεια σου, Ανούλα. Yeah. Επίσης. Το σημαδάκι μας είναι εδώ πάνω. Το βλέπετε. Βεβαίως μπορείς να πάρεις το μαγαζί στο σταθερό. Το έχω κάτω κρεφιτσωμένο. Μαζί μου δεν μπορείς να μιλήσεις τώρα, εφόσον έχω live, τα κορίτσια. Μπορείτε να μου φέρετε αυτή την εσάρπα με το αλιζέτο σαλ σιμλί. Λοιπόν, τώρα εδώ που είμαστε, το σημαδάκι είναι σε αυτό το σημείο. Έχουμε μία αλυσίδα, θα κάνουμε εδώ ένα μισό ποδαράκι, εδώ. Βλέπετε πώς τραβάει. Άρα τι κάνουμε, πάμε μια θέση πιο δεξιά. Είμαι στο ίδιο σημείο που είναι το σημαδάκι. Θα πάω εδώ και θα κάνω εδώ. Τη μακρόστενη λέω. Και μετά θα συνεχίσω με άριχτα. Να δω.
Μπράβο, αυτή είναι. Βάστε εκεί, Μαρία μου, και φέρτε μου λιγάκι και τα νήματα στο αλιζέτο σάλ και στο gold. Να δείξουμε στα κορίτσια. Θοδωρά, σε παρακαλώ λίγο, επειδή νομίζω 4 χρειάστηκα, αλλά μπορείς να τη ζυγίσεις λίγο την εσάρπα. Να είμαστε σίγουροι τι λέμε στα κορίτσια. Νομίζω 4 χρειάστηκα, αλλά δεν είμαι 100% σίγουρη. Να μην λέμε λάθος τα κορίτσια. Λοιπόν, συνεχίζω με άριχτα. Με τα μικρά της οδόρας. Πρέπει να κάνουμε αυτές τις δύο σειρές μαζί, δυστυχώς, κορίτσια μου. Α, εδώ τώρα, καθίστε, να μην ξεχαστούμε. Εδώ τώρα έχουμε να κάνουμε μάζεμα, έτσι. Εδώ στο σημάδι μας. Μην ξεχνιόμαστε. Λοιπόν, εδώ λίγο ακόμα δύο. Αυτό και αυτό. Και εδώ πέρα. Θα κλείσετε. Όποιο νομίζετε εσείς, αυτό με αυτό, αυτό με αυτό. Απλώς θέλουμε δύο θηλιές. Να τις κλείσετε μαζί, εδώ. Και συνεχίζω. Καλημέρα σας όσοι μπήκατε τώρα, δεν μπορώ να λέω ονόματα. Τι κάνεις Μαρία, μεράκλωσες, τα ρίχνεις κάτω. Τα σπάει. Α, 3 κομμάτια. Ωραία. Τόσο θυμάμαι κι εγώ, αλλά είπα να για σιγουριά θα δώρα. Τώρα δεν θυμάμαι πώς τη λέω στο βίντεο αυτή την εσάρπα. Θυμάσαι καθόλου? Πότε την έκανες, θυμάσαι? Την έκανα στο προηγούμενο μαγαζί. Mm-hmm. Μήπως πασμίνα, πασμίνα με σάλ σιμλί. Θα δω τώρα μετά. Μόνο να δώσει ένα όνομα. Ναι. Γυναικείο. Θοδώρα. Παράδειγμα. Παραδείγματος χάρη. Τυχαία, όλο τυχαία τώρα το λέμε. Λοιπόν, εδώ είναι το σημαδάκι μας. Τα δύο επόμενα θα κόψω μαζί. Μπαίνω εδώ, μπαίνω και εδώ και τα κλείνουμε. Και συνεχίζουμε τώρα μέχρι το σημαδάκι μας να πλέκουμε ένα άριχτο. Θα τελειώσουμε αυτή τη σειρά μαζί. Θα δείξω λίγο το ξεκίνημα. Με το νήμα του χαγιάλ που θα κάνει το λάστιχο μετά η Ρεγίνα θα προχωρήσει. Θα δείξω λίγο ξεκίνημα και λίγο, δεν θα δείξω όλη τη σειρά. Και θα γυρίσω λιγάκι να δείξω και πώς κάνουμε το λάστιχο. Εντάξει, σε όλο το υπόλοιπο κομμάτι που έχουμε το σημαδάκι μας, δεν κάνουμε λάστιχο. Όπου πλέκουμε άριχτα τώρα, θα πλέξεις και όταν κάνεις το λάστιχο πάλι άριχτα, για να μην σου φαρδίνει πολύ. Να υπάρχει αυτή η ωραία λαιμόκοψη. Θοδώρα, επίσης λίγο σας παρακαλώ τη ζακέτα την πες να την ξαναδείξω λιγάκι. Με το star το νήμα, με το άλλο το μοτίφ το εξάγωνο, για να δουν λίγο τα κορίτσια πόσο ωραία γίνεται όταν κάνουμε αυτό το κόψιμο. Το ότι δεν μας πνίγει και φαίνεται έτσι ωραίο το κόψιμο του μπροστά. Μπράβο. Μαράκι μου, κράτα την λίγο εδώ και θα σου πω θα μου τη δώσεις. Γιατί έχω λίγη δουλίτσα ακόμα. Φωμάξαμε. Ναι, αγάπη. Λοιπόν, εδώ, τώρα, είπαμε μία θέση πιο αριστερά θα πάμε να κάνουμε το μισό μας, αλλά κάνουμε ακόμα ένα ρίχτο εδώ, και εδώ κάνουμε μισό, μία αλυσίδα, ό,τι κάναμε στην άλλη πλευρά, 3 ποδαράκια, και συνεχίζουμε προς τα κάτω. Επίσης, το κάτω μέρος της ζακέτας εγώ δεν έκανα πολύ λάστιχο, έκανα 2 σειρές άριχτα. Έκανα λάστιχο μόνο μπροστά. Τώρα, αν κάποια θέλει να κάνει και στο κάτω μέρος λάστιχο, μπορεί να κάνει. Έτσι. Συνεχίζουμε μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια, μία αλυσίδα, 3 ποδαράκια. Δυστυχώς πρέπει να πλέκω λίγο γρήγορα, επειδή αυτό το κομμάτι το ξέρετε όσοι είδατε τα προηγούμενα βίντεο.
η άκρη κάτω-κάτω όταν τελειώνουμε, αν δεν είναι ίσια σε κάποιο σημείο, μη σας ανησυχεί, γιατί επειδή θα πλέξετε μετά από κάτω τις δύο σειρές άριχτα, αυτό θα στρώσει. Και οπωσδήποτε όταν κάνετε το λάστιχο, μην τυχόν και αλλάξετε βελονάκι, μου βάλετε πιο μικρό και καλά για να γίνει σταθερό, γιατί μετά γίνεται πιο σφιχτό αντί να γίνει πιο σταθερό. Και τραβάει. Τώρα εδώ αναγκαστικά πρέπει να τελειώσουμε μία αλυσίδα και ένα ποδαράκι εδώ στην ακρούλα. Έτσι δεν μπορούμε να τελειώσουμε με τρία ποδαράκια, γιατί δεν έχουμε, έχουμε ήδη τρία ποδαράκια εδώ κάτω. Όταν έχετε τρία ποδαράκια, από πάνω πρέπει να έχετε κενό. Άρα μία αλυσίδα και ποδαράκι. Εδώ τώρα θα κόψω την κλωστή μου. Θα τραβήξω έτσι και μετά θα την κλείσω. Τι κάνεις? Λοιπόν, και τώρα θα έρθουμε να βάλουμε το άλλο μας το νήμα, το χαγιάλ, με το οποίο θα κάνουμε το λάστιχο. Θα περάσουμε, θα κάνω 2-3 και θα γυρίσω προς τα πίσω για να σας δείξω πώς γίνεται. Βλέπετε τώρα, ας πούμε, αυτό βγαίνει λίγο προς τα έξω. Μη σας ανησυχεί αυτό. Γιατί μετά θα πλέξετε τα άριχτα από κάτω. Επίσης, να σας πω, το χαγιάλ είναι ελαφρώς λίγο πιο λεπτό. Εσείς θα πλέξετε με το ίδιο βελονάκι. Μην αλλάξετε βελονάκι. Εντάξει, λοιπόν. Λοιπόν, 1, 2, 3 και πιάνω αυτές τις κλωστές που έχω εδώ και πλέκω ένα ποδαράκι εδώ μέσα. Όχι, θα κάνω 2, όχι 3. 3 είναι πολλά, γιατί βγαίνει προς τα έξω. 2, ποδαράκι εδώ, ποδαράκι σε κάθε ένα. Θα πετάσετε μετά τις κλωστές αυτές μέσα. Εδώ. Όπου είχαμε άριχτα θα συνεχίσετε να κάνετε άριχτα, πάντα θα ξεκινάτε με ένα μισό ποδαράκι και μετά, εντάξει. Και τώρα, πες ότι το συνεχίζετε όλο αυτό εσείς και ερχόστε. Το χαγιάλ πολύ ωραίο νήμα, ναι, όντως. Λοιπόν, όταν θα έρθετε από την άλλη πλευρά θα τελειώσετε και έρχεστε να ξεκινήσετε το λάστιχο. Πώς κάνουμε το λάστιχο? 1-2 αλυσίδες, παίρνουμε κλωστή, σηκώνουμε έτσι, πάμε από δεξιά αριστερά, παίρνουμε κλωστή, βγαίνουμε, περνάμε τα δύο, περνάμε τα δύο. Είναι μπροστινό ποδράκι αυτό. Παίρνουμε κλωστή, πάμε από πίσω, αριστερά και βγαίνουμε πίσω. Βγαίνουμε, έτσι, 2-2, παίρνουμε μπροστά. Πίσω. Μπροστά. Συγγνώμη. Πίσω. Και μπροστά. Αυτό είναι το λάστιχό μας. Απλώς αυτό που θα φροντίσετε είναι ότι θα έρθετε στην επόμενη σειρά σας, όπου έχουμε μπροστινό ποδράκι κάνουμε μπροστινό, όπου έχουμε από πίσω κάνουμε από πίσω. Εντάξει. Αυτό μόνο θέλω να προσέχετε και πάντα ξεκινάτε με δύο αλυσίδες. Επίσης, στο τέλος της σειράς, η τελευταία θηλιά μας, το τελευταίο μας ποδράκι, δεν μπορεί να είναι εδώ πάνω, ούτε μπροστινό ούτε από πίσω. Πρέπει να είναι κανονικό ποδράκι, έτσι. Γιατί είναι ακριβώς εδώ πέρα. Μάλλον η Ντέπη πρέπει να σας βρει και το βίντεο. Ντέπη μου, δεν μπορώ να το δω το βίντεο όλο τώρα. Okay. Λοιπόν, Μαρία, έλα λίγο να γυρίσω. Να δείξουμε λίγο και την πέστη ζακέτα. Πρώτα θα φορέσω λίγο ένα λεπτάκι μαράκι μου αυτή να δουν τα κορίτσια τώρα με το φάρδος που έκανα πώς έχει γεννήσει εδώ μπροστά. Βέβαια ξαναλέω ότι επειδή η κυρία είναι πιο αδύνατη, ένα λεπτάκι μαράκι, επειδή η κυρία είναι πιο αδύνατη από μένα και επίσης όταν θα κάνεις το λάστιχο τώρα θα ξανακάνεις ένα μάζεμα εδώ πάνω, εντάξει. Δέστε, έχω κάνει μόνο 2 σειρές. Βλέπετε που έχει γίνει, έχει βαρδίνει εδώ. Δέστε το. Λοιπόν, να δείξουμε λίγο τη δικιά μου, που εκεί φαίνεται πιο καλά, ευχαριστώ. Την οποία η κυρία Θοδώρα βέβαια την έχει πάρει για δικιά της εδώ μέσα, τη φοράει.
πολύ ζεστή, της αρέσει, ε. Λοιπόν, είναι για αυτήν την εποχή ότι και ότι, ε. Δέστε λίγο, εάν δεν κάνουμε αυτά και κάνουμε, βλέπετε εδώ, όλες αυτές είναι αυξήσεις μου. Εδώ μπροστά που έχω κάνει. Αν εδώ έκανα ποδαράκι και δεν έκανα άριχτα, αυτό θα άρχισε και θα με πνίγει και θα γινόταν σαν γιακάς. Εμείς δεν θέλουμε να γίνει, θέλουμε να γίνει έτσι όμορφο. Εγώ φυσικά σε αυτό σας έχω κάνει βίντεο, υπάρχει. Θα γίνει και πέτο. Ναι, αυτό θα γίνει σαν πέτο. Αλλά είναι πιο ωραίο, το βλέπετε. Και φαρδένει είναι εδώ μπροστά που έχουμε στήθος και λίτσα εμείς. Και εδώ πέρα γίνεται πάρα πολύ ωραίο το κόψιμό του. Το έχουμε δείξει αυτό, υπάρχει βιντεάκι. Λοιπόν, να δείξω μία πρώτα. Τα νήματα που υπάρχουν για το favorite, τα πολύχρωμα, σε αυτά τα οποία έχουμε ποσότητα για τη ζακέτα. Η ζακέτα θέλει 6 κομμάτια, έτσι, για το extra large. Λοιπόν, υπάρχει το 902. Τα κορίτσια σας έχουν κάνει κάποιους σχεδιασμούς. Υπάρχει το 907. Το νήμα μόνο του είναι 3,5 ευρώ αυτό. Υπάρχει το 908 το παπαγαλί. Το σαπιομήλο το 906, που κανονικά αυτό έπρεπε να κάνω εγώ, για μένα. Το 903 και γίνω το 911. Το μαύρο υπάρχει, η Μαρία είπε, μόνο 4 κουβάρια, ναι, δεν φτάνουνε. Εκτός είσαστε small medium, φτάνει για small medium, εντάξει. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο για τις ξανθές, να ξέρετε. Είναι πολύ ωραίο σας χρώμα, πολύ ωραίο, αλλά επειδή εμένα μου αρέσει γενικά να βάζω χρώμα. Τώρα, να μου δώσει λίγο το μαράκι την εσάρπα που σας άρεσε της Άννας, να σας τη δείξω, υπάρχει βιντεάκι, και να σας δείξω μερικά γυαλιστερά νήματα, γιατί αυτή εμένα, να σας πω, με έχει καταβολέψει για γάμους το καλοκαίρι. Τώρα δεν έχω και φόρεμα να φοράω, να είναι πιο ωραία βέβαια η παρουσίαση, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι για μένα ένα από τα πιο ωραία σχέδια σε πασμίνα. Βασικά η σάρπα πασμίνα, όταν τα λέω, μην μπερδεύεστε. Πασμίνα τη λένε κανονικά όταν είναι μακρόστενη. Και η δανδέλα έχει γίνει σε βίντεο. Και σχεδιάγραμμα υπάρχει. Είναι για μένα το θεωρώ εύκολο σχέδιο. Πρέπει να έχετε λίγο. Δώστε προσοχή στην αρχή. Αν το μάθετε, μετά είναι εύκολο. 3 κουβάρια θέλετε. Να δείξουμε λίγο το αλιζέ. Τι έχει. Έχουμε και το χρώμα αυτό, ε. Να το. Ήρθε. Ναι. Μπράβο, μας ήρθε ξανά το χρώμα. Το ήθελε και η Ανούλα αυτό. Έχουμε κουβάρια. Ναι. Το 67. Το 67 είναι αυτό το χρώμα. Όποιος το θέλετε, 3 ευρώ, έτσι δεν είναι. Τα ναι, πόσα κουβάρια είναι. 3 κουβάρια. Μόνο 3 κουβάρια, κορίτσια. Ναι. Δέστε πόσο μακριά γίνεται όμως, ε. Δεν είναι κοντή. Να ξέρετε, εγώ γενικά ό,τι κάνω για μένα το κάνω και φαρδί και μακρύ. Θα σας μετρήσω τη δικιά μου, για να το κάνει λίγο πιο κοντά. Λοιπόν, το 67 το αλιζέ είναι ακριλικό, λεπτό, πλέκεται με 3-3,5 βελονάκι, αλλά για καλοκαίρι που θες κάτι έτσι το δροσίζει το βράδυ ή φοράτε κάνα εξόπλωτο κάτι, είναι αέρινο. Μπορεί να είναι με ένα ακριλικό, αλλά άνοιξε καλοκαίρι μπορεί να το φορέσει άνετα. Δεν είναι ότι σε ζεσταίνει. Λοιπόν, υπάρχει σε μουσταρδί το 02 και επειδή αυτό το νήμα δεν έχει πολλά χρώματα γιατί έχει πρόβλημα η αλιζέ που δεν έχει διαθεσιμότητα, έχουμε φέρει και στο gold που έχει σχεδόν τα ίδια μέτρα και ίδιο πάχος, το 55 το λευκό, όλα έχουν γυαλάδα. Αυτό το μαύρο που δεν έχει πολύ γυαλάδα, το 60. Πόσες το έχετε πάρει? Πόσα κιλά έχουμε φέρει από αυτό το 60, δεν ξέρω. Και ένα διάστημα δεν είχε η εταιρεία. Πάρα πολύ ωραίο, γιατί είναι διακριτικό μαύρο. Το γκρι, έχω μία σάρπα της Γιώτας. Φέρτε να τη δείξουμε λίγο, τριγωνικά. Μεγάλη, ωραία, μπορεί να είναι μέσα. Ναι, πολύ ωραία εκείνη, νομίζω την έχουμε εδώ. Το 21, έχω μια ωραία εντυπωσιακή, θα σας τη δείξω. Το 56, αυτά είναι όλα της αλιζέ. Και πάμε τώρα στο gold, που έχει σχεδόν τα ίδια μέτρα. Αν θέλετε εδώ πάρετε 4 κουβάρια αντί για 3. Λοιπόν, το 9033, θα σας λέω αναγκαστικά. Λοιπόν, μπορντοκόκκινο, μπράβο, μπράβο, τώρα ένα λεπτάκι. Το 9003. Το ροζάκι το 9382, 9382, πολύ ωραίο. Κιτρινάκι το 9047. Μαύρο μασιμοκλωστή, το έχετε πάρει πολλές αυτό, το 13284. 13284. Λοιπόν, επίσης και αυτό το πεζάκι το 9379, ναι, εδώ. Φούξ, με αυτό πρέπει να κάνω κάτι. Μία εσάρπα ωραία για το καλοκαίρι. 9031. Ναι, πρέπει να κάνω κάτι με το φούξ. Αυτό είναι επίσης αγαπημένο μου. Ούτε γκρι ούτε μπλε το λες αυτό. 9044, πολύ μοντέρνο χρώμα. Πώς λέγεται? Μπλε ίντικο, ορίστε.
Έχεις με ψηλή... Όχι, παγέτες δεν έχω. 9.383. Δεν τα συμπαθώ τις παγέτες, να το ξέρετε, το έχετε καταλάβει ακόμα τόσο καιρό μαζί μου. 9.051. Γιατί με το βελονάκι είναι πολύ δύσκολο, με τις βελόνες είναι πιο εύκολο. 9.362. Και έχει και αυτό μαύρο που δεν έχει η Ελλάδα πολύ, το 9.038. 9.038. Επίσης ένα ωραίο μπες χρυσό, το 9.048. Όλα αυτά είναι στα 3, έτσι Μαρία? Ναι. Ωραία. Το 9.352. Και πριν μου δώσει η Μαρία την εσάρπα, να σας μετρήσω λίγο αυτό με 3 κουβάρια που είπαμε. Πόσο είναι... Εγώ κανονικά πρέπει να έχω μεζούρες που φτάνουν... Όχι, που φτάνουν 2 μέτρα, 3 μέτρα. Τώρα κοίταξε να δεις. Την κόκκινη θέλω, που είναι πιο μεγάλη. Αυτή θα πάρω, Μαρία. Η κόκκινη είναι η πιο μεγάλη μου. Και την ψάχνω, τέλος πάντων, άστο. Κάπου θα την έδωσα τώρα. Ή καμιά φορά τις παίρνω, βγαίνω έξω. Θα σας μετρήσω μαζί με, το, με την μπολντούρα, κορίτσια. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Κασκόλ γίνονται, αλλά είναι πολύ λεπτό νήμα. Έχουμε το Star, που είναι πιο χοντρό και είναι πιο ωραίο. Λοιπόν, είναι 1,5, 2,70 μάκρος, για να δείτε, με 3 κουβάρια και σας περισσεύει. 2,70 και φάρδος 55-56. Εντάξει, βλέπετε, είναι πολύ μεγάλη. Έτσι, δέστε το μάκρος, εδώ. Κάτι ένιωσα σαν κρύο, τέλος πάντων. Λοιπόν, δέστε τώρα με το άλλο. Τώρα αυτό όμως νομίζω 4 κουβάρια θέλει. Μέχρι να δοκιμάσω εγώ την άλλη μετά. Θα το ζυγίσει λίγο η Θοδώρα. Δέστε εδώ. Την έχει κάνει η γιώτα μας. Την έχουμε δείξει σε live τριγωνικιά με το αλιζέ, το σάλσεμλί, το γκρι. Δέστε εδώ. Ένα λεπτάκι. Δέστε εδώ. Τι τεράστιο. Νομίζω εδώ ήθελε ή 4 ή 5 κουβάρια. Θα το ζυγίσει λίγο η Θοδώρα για σιγουριά. Θες να την διακοσμήσω? Ορίστε, θέλει να τη βάλω και κάτι. Είσαι έτοιμη για καλεσμένη σε γάμο. Ναι, και από κάτω έχω τη φόρμα της γυμναστικής. Λοιπόν, για γάμο είμαι εγώ τώρα. Θα πάω στο γλέντια. Άλλο επίπεδο, έτσι. Με ένα μαύρο φόρμα, με ένα άσπρο φόρμα. Πού είναι το μαύρο το φόρμα, εντάξει, στο σπίτι. Μόνο το τέτοιο έχω εδώ. Αυτή είναι μια από τις πολύ ωραίες. Η γιοτούλα μας την έχει κάνει. Πάρα πολύ ωραία. Επίσης και τις καρφίτσες πρέπει να σας ξανακάνω το απόγευμα. Θα δείξουμε στα κορίτσια. 4 η ώρα που θα έχουμε να τα δείξουμε. Αυτή είναι πάρα πολύ ωραία. Μέχρι να δείξουμε την κόκκινη, η Θοδώρα το καλό κορίτσι θα μας τη ζυγίσει. Ναι, βεβαίως. Μπράβο. Για δέστε πάκι για πάκι χανή. Και με 2 κουβάρια μόνο είναι και αυτή που υπάρχει στο βιβλίο μου. Με το αλιζέ, το σάλσιμλί, το κόκκινο. Μόνο με 2 κουβάρια. Αυτήν, εγώ να σας πω την αλήθεια, τη φοράω και έτσι, αν και είναι μικρή, έτσι απλή. Αλλά επίσης να σας πω ότι το χειμώνα, με το δερμάτινό μου, έχει τύχει να τη φορέσω, να σας δείξω πώς αλλιώς τη φοράω, μου αρέσουν πολύ. Και ειδικά αυτά εδώ πέρα τρελαίνω, μου αρέσουν πολύ αυτά. Έτσι και έτσι. Και φορούσα το δερμάτινο του σακάκι μου και το είχα έτσι εδώ μπροστά. 3 κουβάρια μόνο? Πάρτε 4 καλύτερα. Λοιπόν, τεράστια όμως, 3 κουβάρια θέλει. Δέστε. Ωραία. Και να φοράς ένα μαύρο δερμάτινο ή να φοράς μια γούνα. Έτσι μπες λευκή, ξέρω εγώ. Δεν είναι πολύ ωραίο? Όλα υπάρχουν σε βίντεο. Σας παρακαλώ. Να βάλεις και μια καρφίτσα. Ορίστε. Θέλει να βάλω και μια καρφίτσα. Να το απογειώσω το look. Αυτή πια είναι η 20α. Αυτή είναι η 20α. Δεν ανοίγει, ρε. Και στο μαγαζί πρέπει να έχεις καρφίτσα. Το άνοιξε. Έχω και αυτήν βέβαια που την αγαπήσατε πάρα πολύ τη δικιά μου. Καρδαρόπα έχω, μην νομίζετε εδώ. Έχει 2 φορέματα, αλλά πρέπει να φέρω και τα άλλα. Έχεις και το μαύρο. Το μαύρο, ναι, ένα μαύρο πρέπει να έχω εδώ. Λοιπόν, αυτό θέλει η Θοδώρα να σας βάλω εδώ. Την αρέσει, λέει. Να του. Τώρα εντάξει. Έτσι. Λοιπόν, δεν μου φέρνεις λίγο, επειδή έχω 10 λεπτά και το Star το γυαλιστερό. Για αυτές που θέλετε να κάνετε κασκόλ, πιο χοντρό γυαλιστερό. Αχ, Μαρία, πάρα πολύ σου πάει. Γυαλιστερό. Θα γυρίσω την κάμερα τώρα. Και... πείτε τίποτα.
Θα βρούμε το βίντεο στο YouTube. Ναι, ναι. Νομίζω να το ξανάρξεις. Ναι, ναι, ναι. Πάρα πολύ ωραία, Μαρία. Έτσι δηλαδή. Μαρία, για πάνε λίγο πίσω να σε δω καλύτερα εγώ. Από πίσω μου αρέσει πάρα πολύ έτσι που είσαι. Να δω στο ύψος σου είναι καλή. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Μπράβο. Μαρία, πολύ σου πάει, Μαρία. Μαρία, σε πήρα βίντεο. Αυτά κάνω και μετά δεν μπορούν να με ξεχάσουν. Μήπως θέλετε να μου φέρετε και την Πασμίνα της Κρήτης που την κάναμε με το Σταρ, να τη δείξουμε. Τώρα που πήρε, που ζεσταθήκαμε. Είναι να μην ζεσταθούμε. Κούκλα γράφουνε. Αχ, αχ, αχ. Μαρία. Η κούκλα, ό,τι είναι, είναι κούκλα. Αυτό είναι γεγονός. Εγώ πρώτα τους περνάω από κάστη ομορφιάς και μετά τους προσλαμβάνω εδώ. Να ξέρετε. Πλάκα κάνω. Πρακτορείο μετά τους ζητάω. Μαρία σου πάει τρέλα, γράφουνε. Ναι. Πάρα πολύ. Είδες, έτσι κυκλοφοράς. Πάνε να δεις τι ώρα σου πάει το γκρι. Δεν το περίμενα γιατί είναι ξανθιά και τα νυχτόχρονα. Η μακρόστην της Κρήτης. Κάπου χάθηκε. Αχ, την έδωσα. Την έδωσα για να τη μετράει η Ρεγκίν, η Μαρία. Δεν πειράζει. Λοιπόν, είχαμε κάνει τη μακρόσθενη και έχω πουλήσει και την μπλε. Δεν έχουμε καμία με το Star τώρα. Το 005 εδώ. Αλλά σίγουρα δεν θυμούνται. Η Ντέμπη θα σε ανακηρύξω βοηθό για τα βίντεό μου. Πολύ ωραία. Είδες, σου πάει. Το 05. 3,5 ευρώ έχει αυτό το τεμάχιο. Πλέκεται με 4 βελονάκι όμως. Και σε σκουφάκι πιο εύκολα και σε κασκό λαιμό πιο εύκολα. 001, αυτό είναι το αγαπημένο που έχω κάνει τη ζακέτα με τα λουλούδια. Και έχω κάνει και το αμάνικο που φοράω, το ροζ. Εντάξει, τώρα την απογείωσες. Το 004. Μαρία, τώρα. Το 1970 λέει, ήταν λέει το λευκό σε σάρπα με τα κουκουνάρια σε γυαλιστερό νήμα μόδα. Ναι. Η Πέγγι λέει, μπράβο Μαρία μου, κούκλα είσαι, αφού είναι κάτω από τα βλάκι, τι άλλο μπορεί να είναι. Αυτά είναι. Είδες. Φίλε σου. 007. 3,5 ευρώ έχει αυτό, 100 γραμμάρια πιο χοντρό. Τα μέτρα του είναι 320. Το 52, πολύ ωραίο ματζέντα. Και ας μη σου έκανε καφέ. Δεν πειράζει, μου κάνει το κορίτσι μου. Μετά είσαι. Το 99. Για κοντή ζακέτα. Υπάρχουν πολλά βίντεο. Μπες λίγο στο YouTube, στο κανάλι μου. 033 κόκκινο. Όλα έχουν για Ελλάδα αυτά. Μπορντό το 35. Το μπλε το 17, με αυτό είχαμε κάνει σάρπα τριγωνική. Το 00 το λευκό μας ημοκλωστή μέσα και μαύρο με γυαλιστερό λίγο το 999. Αυτά από εμένα σήμερα, για τώρα. Στις 4 η ώρα έχουμε πάλι live, σας θέλω εδώ συντονισμένες. Και η Μαρία τα σπάει. Είμαι περήφανη για την Μαρία. Είσαι. Είναι φίλη σου. Έτσι. Είναι φίλη σου. Ναι. Είσαστε φίλες. Αφού τα σπάς και εσύ, τα σπάει και η Θεοδώρα. Είσαστε και οι δύο για τα μπουζούκια είσαστε. Για τα μπουζούκια. Ξέρετε εκεί που λένε που απογειώνεται το κέφι στα μπουζούκια. Εσάς κανονικά θα πρέπει να σας έχουν για να κάνετε την αρχή στο κέφι. Να αρχίσετε να τα σπάτε. Λοιπόν. Αυτά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ακόμα μια φορά και ήταν έκτακτο το live, εσείς ήσασταν μέσα, έστω και 80-90 άτομα πως φτάσαμε, γιατί ξέρω ότι όλες είστε στις δουλειές το πρωί, έχετε και δουλειές να κάνετε, να μαγειρέψετε, μην είναι κινηστικός ο κόσμος. Εμείς είμαστε, αλλά σε βλέπουμε. Όλοι γράφουν ότι σου πάει πάρα πολύ η ΣΑΠ. Ναι. Ναι. Μου φαίνεται ότι δεν υπάρχει κάποιο. Ξέχασα πώς λέει τον άντρα σου. Σπύρος. Σπύρο. Σπύρο, η Μαρία θέλει να την πάρει σε ένα δώρο. Μήπως θες να την κάνεις ένα δώρο, Σπύρο, τη Μαρία. Ναι, άμα είναι την πλέξει η Μαρία, όχι. Καλά, σε, άμα είναι να την πλέξει η Μαρία, του χρόνου. Του χρόνου θα πλέκω. Όχι, θα την κάνει ο Σπύρος ένα δώρο. Πόσο καιρό έχει να σε κάνει δώρο. Πολύ καιρό δεν έχει. Εγώ δεν άκουσα πρόσφατα να σε έκανε δώρο. Το Φεβράριο με έκανε. Ναι. Ναι, α, του Βαλεντίνου σε έκανε. Ορίστε. Δεν μας τα λες όμως, τα κρατάς μυστικά αυτά. Ορίστε, καταλάβατε. Να την ξαναδούμε, ρωτάμε. Ποια. Θα βάλει το βίντεο ξανά και θα την ξαναδείτε τη Μαρία. Λοιπόν. Α, έφτιαξε πίτα η Ντέπη.
καλύτερα που είμαστε μακριά, γιατί γλιτώνουμε θερμίδες. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης να πω ένα ακόμα ευχαριστώ, γιατί βλέπω και τη Λουκία που μας έστειλε σήμερα τις σοκολάτες. Σε όλες εσάς που δόξα τω Θεώ δεν μας ξεχνάτε και μας στέλνετε γλυκά, σοκολάτες, πίτες, κρασιά, τι άλλο, λουκούμια. Τι άλλο μας έχουν στείλει. Μας φέρουν γλυκά από τη Θεσσαλονίκη, από την Καβάλα που έρχονται από τη Γερμανία. Ωραία, μας στέλνουν κούπες, κοσμήματα, διάφορα, πάρα πολλά. Ναι. Πού είναι το τέτοιο το κολλιέ μου. Να το δείξω. Ένα που κράτησα εγώ. Μου το έστειλε μια κυρία. Η κυρία Ευαγγελία. Η κυρία Ευαγγελία. Το μ' άρεσε. Τα άλλα τα πήραν οι κοκόνες από εδώ. Εντάξει. Σας ευχαριστούμε γενικά που μας σκέφτεστε, γιατί δεν μας ξέρετε στην ουσία, δεν μας έχετε δει από κοντά οι περισσότερες. Σε ξένον άνθρωπο, σε ξένους ανθρώπους δηλαδή, έχετε νιώσει την ανάγκη να μας δείξετε την αγάπη σας. Και τσάι μας έχετε στείλει, τι να πω για το τσάι, που μου στέλνετε και τσάγια και όχι μόνο αυτό. Μια φορά είχα πει ότι θέλω τσάι βουνίσιο από την Κοζάνη και μου στείλω ολόκληρη κουκούτα. Το θυμάσαι? Α, καλά, κεράσια μου έχουν στείλει από τη Βέρεια. Ναι, πολλά, μα κάτσω να τα πω. Όλες όμως τις καρτούλες, έχω ένα κόλλημα εγώ να ξέρετε. Και όλα τα σημειώματα τα κρατάω. Έχω εδώ το σιρτάρι μου κάτω. Έχω το σιρτάρι το οποίο έχω σκουλαρίκια, χειροποίητα, ό,τι μου στέλνουν. Τα φοράω κατά διαστήματα, αλλά όλα τα σημειώματα τις καρτούλες σας, τις μικρές, τα πάντα κρατάω, να το ξέρετε. Τα πάντα, πάντα. Είμαι μαζόχτρα σε αυτά. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Στις 4 η ώρα, γεια σου Χριστινάκη, μας πέτυχε για στο κλείσιμο. Στις 4 η ώρα, live, θα δείξουμε την τσάντα με το ξύλινο, το κλικ-κλακ, την πράσινη. Διαλέξτε αν κάποια θέλει, θα δώρω μου δώσει δύο λεπτά να τη δείξω λίγο, αν κάποια θέλει kit για αυτή την τσάντα και να τη ξεκινήσω τον πάτο στο live. Εντάξει, την ξαναδείχνω λιγάκι, είναι με το μακραμέ το 3. Θα κάνω τώρα μόλις κλείσουμε ένα story να δείξουμε λίγο χρωματάκια. Το κλικ-κλακ βγαίνει σε δύο χρώματα, το δικό μου είναι χτυπημένο, μην το δίνετε σημασία, ήταν αυτοματικό και μου λέει εδώ να μπορείς να κάνεις κάποιο σχέδιο, πάρ' το εσύ το χτυπημένο. Λοιπόν, θα το βάψω λίγο εγώ. Υπάρχει σε μπρονζέ και σε ασημί, είναι στα 14 ευρώ το κλικ-κλακ και δύο νήματα θέλει, τα νήματα πόσο έχουν τα μακραμέ? 4,5 και 4,5-9 ευρώ. Θα σας βγάλουμε συνολάκι, τι ώρα που το λέω, συνολάκι, ένα κουστούμάκι, έτσι λένε το κουστούμι, πόσο είναι το κουστούμι. Λοιπόν, θα σας βγάλουμε ένα κουστούμι, πόσο βγαίνει όλοι μαζί. Έχει μέσα φόδρα της πριμ, γιατί θέλει σκληρή φόδρα να είναι, για να μην πει πλέγμα. Θα σας βγάλουμε ένα σύνολο μαζί. Πάλι στο τέλος σας πρόλαβα, ναι Μαρία μου, πάλι στο τέλος μας πρόλαβα, δεν πειράζει. Καλή αργά παρά ποτέ. Όποια θέλει σετάκι να διαλέξει νήματα και ό,τι θέλει και άμα θέλει να το ξεκινήσω στο live, δεν θα περιμένω και την ώρα να διαλέξετε. Στείλτε μήνυμα στα κορίτσια ή αν έχει το δώρο μου κάποια. Ναι, ή στην ομάδα θα γράψω λίγο μια ανακοίνωση και άμα θέλει κάποια να μου πει να τη ξεκινήσω το δικό της τον πάτο. Να μην ξεκινήσω πάτο και τον αφήσουμε στην άκρη, έτσι. Φιλάκια πολλά, τα λέμε στις 4.